Χαίρετε! Ονομάζομαι Στέλιος Πανταζής, είμαι γιατρός εξειδικευμένος στην ιατρική διατροφολογία και στις διαταραχές του μεταβολισμού και σήμερα θα σας μιλήσω για τις τροφές που μειώνουν την πιθανότητα εμφάνισης καρκίνου του μαστού, αλλά και τις τροφές που αυξάνουν την πιθανότητα εμφάνισής του. Σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, 1,6 εκατομμύρια γυναίκες διαγιγνώσκονται με καρκίνο του μαστού παγκοσμίως, ενώ περίπου 6.000 από αυτές είναι στην Ελλάδα. Έχει υπολογιστεί ότι η πιθανότητα μιας γυναίκας να διαγνωστεί με καρκίνο του μαστού στη ζωή της είναι πάνω από 10%. Στην Ευρώπη υπολογίζεται ότι οι διαγνώσεις φτάνουν τις 450.000 το χρόνο, ενώ 140.000 καταλήγουν από την νόσο αυτή κάθε έτος. Άρα μιλάμε για μια νόσο σημαντική και αρκετά συχνή. Υπάρχουν πολλές αλλαγές που μπορείτε να κάνετε στη ζωή σας, ώστε να μειώσετε την πιθανότητα εμφάνισης του καρκίνου του μαστού, αλλά και ακόμα μετά τη διάγνωση και τη θεραπεία μπορείτε να κάνετε πολλές αλλαγές στον τρόπο ζωής σας, ώστε να μειώσετε την πιθανότητα επανεμφάνισης, έτσι ώστε να αυξήσετε την πιθανότητα η νόσος να θεραπευτεί. Από τις αλλαγές στον τρόπο ζωής που μπορείτε να κάνετε, οι αλλαγές στη διατροφή σας είναι οι πιο σημαντικές. Ας δούμε ποιες είναι αυτές. Αρχικά και το σημαντικότερο πράγμα που πρέπει να δώσετε ιδιαίτερη προσοχή είναι η μείωση ή διατήρηση του βάρους σας. Το αυξημένο βάρος, δηλαδή το να είναι μια κοπέλα υπέρβαρη και ακόμα περισσότερο όταν είναι παχύσαρκη, αυξάνει εξαιρετικά την πιθανότητα εμφάνισης ή επανεμφάνισης καρκίνου του μαστού. Μειώστε σημαντικά ή διακόψτε τελείως το αλκοόλ. Η κατανάλωση αλκοόλ αυξάνει σημαντικά την πιθανότητα να εμφανιστεί ή να επανεμφανιστεί καρκίνος του μαστού από το πρώτο ποτό. Οι μελέτες έχουν καταλήξει ότι μόλις ένα αλκοολούχο ποτό την ημέρα, ακόμα και μια μπύρα, αυξάνει 9 με 10% την πιθανότητα εμφάνισης καρκίνου του μαστού, ενώ 2 ή περισσότερα ποτά την ημέρα απογειώνουν την πιθανότητα στο 41%. 2 ποτά αντιστοιχούν σε 30 γραμμάρια εθανόλης, ποσότητα που υπάρχει σε 250 ml κρασί. Αποφυγή του κρέατος. Σύμφωνα με μια μεγάλη επιδημιολογική μελέτη που έγινε σε 90.000 γυναίκες στην Αμερική, η αυξημένη κατανάλωση κρέατος, δηλαδή 500 με 600 γραμμάρια τη βδομάδα, συσχετίστηκε με αύξηση 40% της πιθανότητας εμφάνισης ορμονοεξαρτώμενου καρκίνου του μαστού σε σχέση με τις γυναίκες που κατανάλωναν 200 ή 250 γραμμάρια τη βδομάδα. Επίσης, σε αντίστοιχη μελέτη στην Αγγλία, σε 35.000 γυναίκες, φάνηκε ότι η κατανάλωση 400 γραμμαρίων κρέατος την εβδομάδα σε σχέση με την αποφυγή του κρέατος αυξάνει την πιθανότητα καρκίνου του μαστού 40% πάλι. Τα πράγματα ήταν ακόμα χειρότερα όταν οι ερευνητές αξιολόγησαν την κατανάλωση των επεξεργασμένων κρεατικών, γιατί φάνηκε ότι 20 γραμμάρια την ημέρα, δηλαδή μια φέτα ζαμπόν ή καπνιστή γαλοπούλα, αυξάνουν την πιθανότητα καρκίνου του μαστού κατά 65%. Δεδομένα σαν αυτά έκαναν τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας να προειδοποιήσει ότι η κατανάλωση επεξεργασμένων κρεατικών αυξάνει τον κίνδυνο εμφάνισης καρκίνου αντίστοιχα με το κάπνισμα. Αύξηση των φυτικών ινών. Σε μια μεγάλη μελέτη σε γυναίκες που βρίσκονταν μετά την εμεινόπαυση, φάνηκε ότι οι γυναίκες που κατανάλωναν τις περισσότερες φυτικές ίνες είχαν το μικρότερο κίνδυνο να νοσήσουν από καρκίνο του μαστού. Οι τροφές με τις περισσότερες φυτικές ίνες είναι τα μη επεξεργασμένα δημητριακά, τα όσπρια, τα φρούτα και τα λαχανικά. Αποφυγή ζάχαρης. Σε σχέση με τη ζάχαρη, οι μελέτες είναι πολύ πιο πενιχρές και η αβεβαιότητα μεγάλη. Υπάρχουν μερικές επιδημιολογικές μελέτες που δείχνουν ότι η κατανάλωση ζάχαρης αυξάνει τον κίνδυνο, ενώ υπάρχουν άλλες που δεν καταλήγουν σε αυτό το συμπέρασμα. Από την άλλη, η ζάχαρη δεν έχει πολλά ωφέλη, οπότε δεν αποθαρρύνω κάποιον να τη διακόψει για οποιοδήποτε λόγο. Αυτό που συστήνω είναι να χρησιμοποιείτε τη ζάχαρη ή τα υπόλοιπα γλυκαντικά μόνο όταν συνοδεύουν ένα πολύ υγιεινό γεύμα. Ας πούμε λίγη ζάχαρη ή μέλι σε μια σως με λάδι, λεμόνι και μουστάρδα που θα συνοδεύσει την πράσινη σαλάτα μας ή κάτι αντίστοιχο. Συνολικά λοιπόν η ιδανική διατροφή για τη μείωση της πιθανότητας εμφάνισης του καρκίνου του μαστού είναι η μεσογειακή, όπως αυτή γινόταν στην Ελλάδα 60 έως 70 χρόνια πριν. Θέλω να τονίσω ότι η διατροφή σήμερα είναι πολύ απομακρυσμένη από αυτό που ονομάζουμε μεσογειακή διατροφή.
Όλα αυτά τα οποία έκαναν τη μεσογειακή διατροφή υγιεινή, όπως τα λαδερά, τα όσπρια, τα λαχανικά και τα χόρτα, έχουν μειωθεί σημαντικά, ενώ έχουν αυξηθεί αυτά που δεν θεωρούνται και τόσο καλά για την υγεία μας, όπως το κρέας, η ζάχαρη, τα αρτοποιήματα από επεξεργασμένα δημητριακά που έχουν αυξηθεί σημαντικά. Άρα, για να γίνει η διατροφή μας πιο κοντά στη μεσογειακή και να μειώσουμε τον κίνδυνο εμφάνισης καρκίνου του μαστού, αλλά και άλλων χρόνιων παθήσεων, καλό είναι να αυξήσετε όσο πιο πολύ γίνεται στη διατροφή σας τα όσπρια, τα λαδερά, τα λαχανικά, τις σαλάτες και τα φρούτα και να μειώσετε το κρέας, τη ζάχαρη και τα αρτοποιήματα από επεξεργασμένα δημητριακά. Αν βρήκατε το θέμα ενδιαφέρον, σας παρακαλώ να πατήσετε το κουμπί μου αρέσει, να το μοιραστείτε με άτομα που θα το βρουν ενδιαφέρον και να γραφτείτε στο κανάλι για να σας ενημερώνουμε για μελλοντικά θέματα. Επίσης, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα σχόλια για να ζητήσετε να παρουσιάσουμε ένα θέμα στο μέλλον. Ευχαριστώ πολύ.